Κάκο. Μετά λέει ο δρόμος του Κουκουέ είναι δύσκολος, λίγοι μπορούν να αντέξουν μέχρι τέλος. Το κακό να αντέξουν, παιδιά, συγγνώμη, να πω κάτι. Το κακό, κάτσε να το ολοκληρώσω. Το κακό είναι που όσοι δεν αντέχουν γίνονται γενίτσαροι. Καταλαβαίνω το αποθυμένο από μίζερους και λίγους. Εγώ να καταλάβω το εξής, ότι. Μερικά από τα μηνύματα. Ναι, να σου πω κάτι σοβαρότερα. Ότι εμένα η μισή μου οικογένεια, και κυριολεκτό, η μισή μου οικογένεια έχει χαθεί στο γράμμο, στο Βίτσι και στα λεγόμενο σε εισαγωγικά παραπέτασμα. Λοιπόν, δεν δέχομαι όλα αυτά τα γελία άτομα, οι οποίοι είναι οι χοβάδες, έχουν πάρει τις σφραγίδες του κόμματος, δεν έχουν καμία σχέση, δεν μπορέσανε να διατηρήσουν ένα ραδιοφωνικό σταθμό. Ένα κόμμα, ένα τηλεοπτικό και ένα ραδιοφωνικό σταθμό δεν μπορέσανε, τον πουλήσανε στο κεφάλαιο. Όσο τον είχαν, έπεσε τη πιο χυδαία μορφή καπιταλισμού, του τηλεμάρκετινγκ. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν καμιά σχέση με τον κομμουνισμό, είναι οι εχοβάδες, είναι οι λύθοι και δεν έχουν καμιά σχέση. Και δεν πέθαναν με ένα οι γονείς μου. Ο πατέρας μου κάθισε 8 χρόνια στη Μακρόνησο, δεν έχασα όλους μου τους θείους με τον Άρη για να βγουν αυτά του τσουτσέκια. Ένα κουτσούμπας που δεν κάνει ούτε για το καθαριστήριο να διευθύνει, να μου κάνει, ας πούμε, δεν μπορέσαν ένα ραδιοφωνικό σταθμό. Πώς θα κάνουν ένα κίνημα ολόκληρο? Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να πληρώσει τους τεχνικούς του και θα φέρει να φτιάξει τη χώρα. Τους τεχνικούς στο κόκκινο δεν μπορεί και να τους πληρώσει, κόβει τα λεφτά από τους άλλους υπαλλήλους. Δεν μπορούν ένα ραδιόφωνο και θέλουν να πιστέψουμε ότι θα φτιάξουν αυτοί τον κόσμο. Λοιπόν, δεν έχουν καμιά σχέση με τα αριστερά, είναι αυτοί που τρώνε από τους φόρους μας, με υποχρεώνουν εμένα όλο αυτό το σύστημα να πληρώνω τη Χρυσή Αυγή από τους φόρους μου, να πληρώνω το Κουκουέ που τους συχαίνομαι που είναι οι εχοβάδες, να πληρώνω το ΣΥΡΙΖΑ που είναι πουλημένοι, να πληρώνω το ΠΑΣΟΚ, τους καμένους Έλληνες. Λοιπόν, τέρμα αυτά τα πράγματα. Δεν θα ζείτε από εμάς. Οι Γερμανοί για κάθε ψήφο δίνουν επιχορήγηση, το κράτος από τους φόρους των Γερμανών δίνουν 1 ευρώ. Εμείς δίνουμε 12. Δεν θα δίνουμε άλλο. Τελειώσαμε. Να πάτε να τα πάρετε από τους δικούς σας. Από αυτούς που σας πιστεύουν, από τους γέρους που πεθαίνουν, να πάτε να πάρετε από εκεί τα λεφτά. Εγώ έχω Χρυσή Αυγή, Κουκουέ και φασίστες όλων των χρωμάτων, δεν ξαναπληρώνω. Εγώ θέλω. Τους βάζεις όλους στο ίδιο. Στο ίδιο. Και χειρότερα, διότι το Χρυσαυγίτη το ξέρεις και τον Κνίτη το ξέρεις. Τον άλλο δεν ξέρεις, το Σιζέο που στο παίζει φίλος. Ο ένας είναι φωνιάς όμως, έτσι μην μπερδευόμαστε. Φωνιάδες. Με το μαχαίρι. Ο λαό Αμερικάνοι. Όχι, ο ένας είναι φωνιάς. Από τις κονσέρβες του εμφυλίου θα περάσουν όλοι αυτοί. χρόνια μετά. Θα περάσουν όλοι αυτοί. Συνθήκες διαφορετικές. Προσέξτε, από τις κονσέρβες του εμφυλίου θα περάσουν όλοι αυτοί. Το βάζεις με το μαχαίρι στο φύσα. Την κονσέρβα του εμφυλίου με το μαχαίρι στο φύσα. Ναι, τώρα μην κάνουμε προβοκάτσια. Εσύ το έκανες. Σου είπα ότι εγώ δεν δέχομαι να πληρώνονται από τους οπαδούς τους. Ναι, αλλά όλο αυτό. Τι είναι, γιατί να πληρώνω εγώ αυτούς τους ανθρώπους? Το καταλαβαίνω, αλλά τσουβάλιασες μέσα πράγματα. Δεν τσουβάλιασα καθόλου. Είναι φασίστες, δεν έχουν σχέση με το κίνημα και το αποδεικνύω. Δεν μπορούν να φτιάξουν ένα ραδιοφωνικό σταθμό. Δεν μπορούν να πληρώσουν 5 ανθρώπους. Απολύουν το σπίτι του λαού το λεγόμενο. Όταν το δώσουν σε κανέναν άνθρωπο να πάει κανένα άστεγο να μείνει, το έχουν τα τσουτσάκια μέσα με τα φαντάσματα να πούμε του Στάλιν και δεν μπορούν να αναπληρώσουν 5 ανθρώπους. Είναι φασίστες. Δεν μπορούν να πληρώσουν, να σηκωθούν να φύγουν. Κάνουν τις μεγαλύτερες περικοπές, δεν μπορούν να συντηρήσουν 10 εργαζόμενους και από την άλλη μου κάνουν κριτική για το σύστημα. Ποιο κριτική θα κάνεις σε Καραγκιόζη? Να σηκωθείς να φύγεις. Έχουν φτάσει στο προχώρητο. Όταν λες να σηκωθεί να φύγει, συγγνώμη, πού να πάει? Να μην υπάρχει? Όχι, να πάει στο Μπούτιν, δεν ξέρω που θέλει να πάει. Να μην σε ενοχλεί η παρουσία του Κουκουέ στον τόπο εδώ? Κάνει μεγάλη ζημιά. Από όλα αυτά που γίνονται, κάνει μεγάλη ζημιά το Κουκουέ. Έχει κάνει μεγαλύτερη ζημιά. Τη μεγαλύτερη ζημιά το Κουκουέ. Οι λεγόμενοι δίθεν αριστεροί είναι που κάνουν τη ζημιά, είναι οι πυροσβέστες. Όταν κατεβαίνει ο κόσμος να κάνει μια διαδήλωση ουσιαστική, θα βγουν αυτοί μπροστά, θα την καπελώσουν, θα τη φέρουν εκεί που πρέπει. Το έχουμε ζήσει σε χώρες δουλειάς, σε πανεπιστήμια. Ο γιος μου για να πάρει στο πανεπιστήμιο βιβλία έπρεπε να γραφτεί στο Κουκουέ. Αλλιώς δεν έπαιρνε βιβλία. Από ένα λαϊκό καλλιτέχνη όπως εσύ και με το μυαλό που έχεις εσύ, να πεις και για τον Μπόμπολα τα ίδια. Αλλά λες μόνο για τον Κουτσούμπα τα ίδια. Αγάπη μου, γιατί δεν το λες αυτό? Αυτό εννοείται. Τι εννοείται? Μια ώρα εννοείται ότι χτυπάμε τον Μπόμπολα. Πώς? Έλα, συμπεράσαι, δεν του πάμε. Όχι, εδώ που μου είπες όλα αυτά που είπες για τον Κουτσούμπα και για το Κουκουέ και για το κίνημα και για το κάνει τα κόμματα αυτά για να έχει την Αττική Οδό. Πληρώνουμε 3 ευρώ, ας πούμε. Εγώ προσπαθώ να μην τα πληρώνω. Κάποιος θα νομίζει ότι για το μνημόνιο, για τη φτώχεια, για όλα αυτά φταίει ένα κόμμα. Δεν φταίει ένα κόμμα, φταίνε οι δίθεν αριστεροί. Αυτοί φταίνε. Από το Πολυτεχνείο, από τότε που είμαι στα πράγματα μέσα και τα ζω, στο Πολυτεχνείο οι κουκουέδες μας βγάζαν οι κνήτες έξω την Παρασκευή, γιατί είναι προβοκάτσια των Αμερικάνων το Πολυτεχνείο. Και μετά, μόλις είδαν ότι ο κόσμος πήγαινε, τότε το καπελώσανε με δαβανάκηδες και διάφοροι, ήρθε και το Πασόκ, ο Λαλιώτης και όλοι αυτοί. Λοιπόν, αυτά τα έχουμε ζήσει. Αυτοί που βρίζουμε τώρα ως φρικιά και αναρχικούς, αυτοί ήταν που βγήκαμε και κάναμε το Πολυτεχνείο και κάναμε όλα τα πράγματα. Δεν τα κάνανε. Αυτά εκ των υστέρων πάνε και καπελώνουνε και στο χημείο. Στο χημείο δεν μας δίρανε, δεν μας βγάλανε έξω. Τα ΜΑΤ δεν μπορούσανε. Μας βγάλανε οι οικοδόμητοι Κουκουέ.
Τα ΚΝΑΤ τα λεγόμενα. Αυτοί μας βαρέσανε και μας χτύπησαν και μας γαλάνε έξω. Και έχω γράψει και τραγούδια για αυτό. Το ξέρω. Εγώ καταλαβαίνω την οπτική σου. Δεν είναι θέμα οπτικής. Είναι θέμα ουσίας. Όταν δεν μπορείς να φτιάξεις ένα ραδιοφωνικό σταθμό και έχεις μια εφημερίδα που πουλάει 5.000 φύλλα με το ζόρι, σήκω και φύγε, δεν κάνεις για αυτή τη δουλειά. Αυτό νομίζω αυτή η άποψη. Μια αυτοκριτική. Ο αριστερός κάνει αυτοκριτική. Να μιλήσω κι εγώ τώρα. Όχι, να μιλήσω, αγόρι μου. Εγώ είμαι καλεσμένος, σου μιλάς κάθε μέρα. Ναι, αλλά ένας αριστερός κάνει αυτοκριτική και βλέπει ότι μου έχει τα μισά ποσοστά από το ποτάμι του Καραγκιόζη που σέρνεται με τα σακίδιο και λέει αηδίες και δεν έχει καμιά ιδεολογία και έχει τα μισά ποσοστά. Σήκω, φύγε ρε Καραγκιόζη κουτσούμπα, δεν κάνεις για αυτή τη δουλειά. Να πάει. Δηλαδή, να φύγει, να πει εγώ δεν συμμετέχω στις εκλογές. Στο παζάρι. Θα σου πω, βλέπω κάτω από αυτά που λέω. Όχι, τι να κρίνω. Όχι, να μην κρίνεις τώρα, με κρίνεις εμένα, βλέπεις αυτά που λες. Όχι. Διαπιστώνω ότι σε ενοχλεί, μαγιά σου, δικαίωμά σου να σε ενοχλεί οτιδήποτε και με σκληρούς χαρακτηρισμούς κτλ. Αλλά τι δεν θες να υπάρχει, γιατί για μένα δεν θέλω να υπάρχει Χρυσή Αυγή, έτσι ναζιστές, και δεν θέλω να υπάρχουν αυτοί που σφετερίζονται τη ζωή του πατέρα μου και τη ζωή των θειών μου και τις θείες μου που πεθάνανε στο βουνό Επονίτσε. Δεν θέλω να βγαίνουν αυτοί, δεν έχουν κανένα δικαίωμα. Διότι έχουν πάει το κίνημα στο 4, δεν θα μπουν στην βολή του χρόνου. Υπάρχουν δεν και άλλοι. Στο ΕΑΜ είμαστε 95% κόσμος. Σωστό. Δεν πάμε να βάλουμε το 3%. Όμως, ξέρεις τι, καταλαβαίνω την προσωπική σου. Δεν είναι προσωπική, είναι όλου του κόσμου. Όταν μου λες για θείους. Όταν πεθάνουν και αυτοί οι γέροι που ψηφίζουν λόγω. Να σου πω κάτι. Και ο παπάς μου ψήφιζε μέχρι να πεθάνει. Συμφωνώ. Όταν μου λες για θείους και τα λοιπά, εντάξει, δεν μπορώ να μπω και σε πολλά να σε στριμώξω περισσότερο. Καταλαβαίνω του καθενός και σέβομαι. Την αλήθεια λέω. Ναι, τη δική σου. Σέβομαι του καθενός. Δεν είναι μία η αλήθεια. Ότι έχει 3% του κουκουέ. Δεν είναι αλήθεια. Αντί να έχει 15 και 20. Αγάπη μου, με μνημόνιο. Χωρίς. Άκου να σου πω. Χωρίς 8ωρο. Ο Τσίπρας έχει 27. Δεν έχει το Τσίπρας, έχει το Πασόκ. Άλλο είναι αυτό. Θέλω να πω το ποσοστό, μην τον μπλέξεις τώρα εδώ. Είσαι σοβαρός. Ξέρεις πώς γίνονται αυτά. Ξέρω πώς γίνονται, αλλά μπλέκει το ποσοστό. Προσωπική ιστορία. Δεν συμμετέχει ένα αριστερό κόμμα σε αυτό το πανηγυράκι των εκλογών. Δεν συμμετέχει. Άλλο θέμα αυτό τώρα. Όχι, είναι το ίδιο θέμα. Δεν συμμετέχει και δεν πληρώνεται. Από τα βρώμικα λεφτά που παίρνουν από τον Κοσμάκη πεθαίνει στους ταξιούχους που δεν έχει φάρμακα και πρέπει να δώσουμε στο Κουκουέ ένα ποσοστό και στη Χρυσή Αυγή. Δεν θέλουμε να δώσουμε. Αλλά πάρουν από τους οπαδούς τους. Να σου πω, μην το δώσεις. Το παίρνει από τους φόρους. Δεν με υποχρεώνει. Από τους φόρους σου έχει πάρει ο Σαμαράς τα πάντα. Ναι. Δεν λέξεις τέτοιο πάθος για το Σαμαρά. Δεν έχω πάθος για το Σαμαρά. Δεν έχω το Κουκουέ, μου λες και τον Κουτσούμπα. Αν είναι δυνατόν. Δεν έχει πάθος για τον Σαμαρά, δεν μου εγώ δεν έχω πάθος. Σαμαράς είναι ένα γελίο άτομο. Ούτε για όλα αυτά. Είμαι υπέρ της Τρόικας. Δεν ξέρω, δεν λέω εγώ αν είσαι εσύ. Δεν έχω ακούσει το ίδιο πάθος. Αγάπη μου, έχω μεγαλώσει σε ένα σπίτι που όταν ακούγαμε το ρώσικο εθνικό ύμνο μας ανέβαινε. Καταφεύγει στο συναίσθημα, καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι άμυνα. Είναι συναίσθημα. Δεν είναι. Είναι συναίσθημα. Σεβαστό απόλυτα και εγώ λειτουργώ. Και εγώ λειτουργώ και το σέβομαι, γι' αυτό δεν μπορώ να σου πω περισσότερα. Δεν τους δέχομαι αυτούς τους τύπους. Δεν το δέχομαι, αγάπη μου. Πώς βρεθήκανε να έχουν πάρει αυτό το κουκουέ τα χαρτιά να το παίζουν. Είναι οι εχοβάδες κανονικά. Τα κλέψαν ένα βράδυ. Έβαλες προχθές στην εκπομπή του Ζαχαριάδη. Άκουσε τη φωνή του Ζαχαριάδη και τη λέει και σύγκρινε τη με την Αλέκα, με τον Κουτσούπα και τον κάθε Καραγκιόζη. Δεν κάνουν για αυτή τη δουλειά, ρε παιδιά. Να σηκωθούν να πάνε σπίτι τους. Δεν θα μας πάνε στο 0%. Ωραία. Όταν τι αγωνία έχεις εσύ? Έχω αγωνία. Δεν μισώ κανέναν. Δεν είναι κουκουέ αυτοί. Αυτοί είναι οι εχοβάδες, το επαναλαμβάνω. Είναι χιλιαστές. Μισό λεπτό. Μισείς αυτούς και την ίδια ώρα. Ωραία. Αντιπαθείς, τους κατακρίνεις. Σφετερίζονται τους αγώνες του λαού. Χρησιμοποιείς χαρακτηρισμούς και πολιτικές κριτικές και απόψεις για αυτούς. Και την ίδια ώρα θες να κάνουν κάτι αυτοί. Όχι, να φύγουνε. Αυτό λέω. Και τι να γίνει? Να μην πληρώνουμε, να μην παίρνουν επιχορηγήσεις από το κράτος. Να μην παίρνουν τις βουλευτικές αποζημιώσεις. Έτσι όπως ισχύει. Να μην παίρνουν, να τα δώσουν στους συνταξιούχους. Ξέρεις πόσες φοροαπαλλαγές πάνε σε εφοπλιστές και δεν διαμαρτύρεσαι καθόλου? Δεν με ενδιαφέρει, αυτό το κάνει η Χρυσή Αυγή. Όχι, περίμενε. Η Χρυσή Αυγή βοηθάει τα νομοσχέδια. Αν ένα κόμμα παίρνει τυχή επιδότηση, κάποια εκατομμύρια. Να μην την πάρει. Να τη δώσει στους συνταξιούχους που πεθαίνουν. Με φοροαπαλλαγές πάνω από το τραπέζι και κάτω από το τραπέζι. Τώρα μου λες ότι ο καπιταλισμός είναι κακό σύστημα, το ξέρουμε. Όχι. Πάμε παρακάτω. Μα δεν λες τίποτα γι' αυτό. Αλλά δεν λέω τίποτα. Όχι, τώρα... γιατί μου λες για ένα σύμπτωμα. Είσαι εκνήτησα μετανόητος. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με αυτό. Είσαι εκνήτησα μετανόητος. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και εγώ είμαι χύπησα μετανόητος. Ρε παιδί μου, εμένα μου αρέσει αυτό. Αλλά παρόλα αυτά. Αλλά δεν κάνετε τη δουλειά αυτή. Δεν κάνετε για αυτή τη δουλειά. Έχει πέσει το επίπεδο πολύ. Δεύτερο πληθυντικό. Έχει πέσει το επίπεδο πολύ. Αυτό είναι κάτι άλλο. 2%, 1%. Δεν δέχομαι εγώ, παιδί μου, να έχει πεθάνει ο πατέρας μου και να είναι περισσότερος ο Θοδωράκης και να έχει περισσότερους ψήφους το κάθε Καραγκιόζης. Και γι' αυτό έτσι όπως το παρουσιάζει, λες και φταίει ποιος? Η ηγεσία των αριστερών κομμάτων, οι οποίοι είναι πουλημένοι.
Το λέμε ξεκάθαρα. Βάζεις τα πάντα όμως. Είναι πουλημένες στο σύστημα. Δεν συμμετέχει σε ένα εκλογικό πανηγύρι του καπιταλισμού με 50 έδρες μόνους. Είσαι ηλίθιος. Τι να κάνει. Δεν συμμετέχω σε αυτές τις εκλογές. Απλή αναλογική. Δεν βάζετε απλή αναλογική. Δεν συμμετέχω. Δεν συμμετέχει σε εκλογές. Βγαίνω έξω. Καλό τον κόσμο. Παιδιά, είναι δοσύλλογοι, είναι μνημόνιο, έχουν πουλήσει τη χώρα. Είναι ορισμός του δοσυλλογισμού. Να το τρέξουμε. Όχι, δεν λέω για τους άλλους. Καλεί τον κόσμο. Ωραία. Δεν πληρώνουμε χαράτσια. Περίμενε, μισό. Όλοι, κανείς δεν πληρώνει χαράτσια. Ανταποκρίνεται τι ποσοστό. Ας πάρουμε τα σενάρια. Όλος ο κόσμος, όπως ανταποκρίθηκε όταν είμαστε στην πρώτη κατοχή στον ΕΑΜ, που είμαστε 95% του κόσμου στην ΕΠΟΝ και στο ΕΑΜ. Αν δεν πάει έξω από τη Βουλή ο κόσμος που θα πάει ο κόσμος, αγάπη μου. Θα πάει ο κόσμος. Ασφαλώς θα πάει. Τι θα γίνει, με στόχο τι. Με στόχο να φύγουν οι δοσύλλογοι και να γίνουν με απλή αναλογική άνθρωποι που δεν θα πηγαίνουν στη Βουλή για να πάρουν τα 10.000 και τα 20.000. Θα φύγουν ο Σαμάρας οι δοσύλλογοι. Εσύ να πας, δεν ξέρω. Να έρθει ένας άνθρωπος που θα είναι πατριώτης, που θα σέβεται τα λεφτά που παίρνει, θα παίρνει 1.000 το βασικό και θα δουλεύει για τον κόσμο. Και θα είναι ανακλητός, δεν θα είναι για 4 χρόνια. Θα τα βρούμε αυτά πώς θα γίνουν. Θα τα βρει όμως ο κόσμος. Ο κόσμος έχει τη δύναμη. Ο λαός έχει τη δύναμη. Δεν έχει ο κάθε Καραγκιόζης που βγαίνει απάνω από μια σφραγίδα, να πούμε την πήρα από τον παππού του, τη δίνει ο ένας στον άλλον στα σκηταλοδρομία, το έδωσε η Αλέκα. Ξέρεις τι μου είπανε. Είναι ντροπή. Δεν ξέρω τι λένε. Μήνυμα. Να τραγουδήσει τον Μπελογιάννη, λέει μπάσκε. Ο Μπελογιάννης, αγάπη μου, όπως και ακριβώς τον Μπελογιάννη τραγουδάει, γιατί ο Μπελογιάννης είχε την άποψη αυτή που λέω εγώ. Γιατί ο Μπελογιάννης. Αυτό είναι και την βορυχία. Δεν είναι καθόλου την βορυχία. Το τι είχε ένας νεκρός κάποτε. Ο Άρης είναι την βορυχία που τον έχουν. Το τι είχε ένας. Τι έκανε το Κουκουέ με τον Άρη. Το τι είχε ένας εκτελεσμένος και μέχρι τελευταία στιγμή έλεγε ζήτω το Κουκουέ. Το 52. Το Κουκουέ το τότε το λέω και εγώ ζήτω. Όπως το λέει και ο πατέρας μου και η οικογένειά μου. Το Κουκουέ το τώρα δεν έχει καμία σχέση. Με τη συνεχή εναλλαγή σκέφτομαι αν. Έχει Δαμανάκη σχέση με το Κουκουέ. Έχει ο άλλος που πήγε. Όλοι αυτοί τα καραγκιόζλικα έχουν σχέση με το Κουκουέ. Επιχειρημάτων και από το ένα στο άλλο σκέφτομαι πώς να σε αντιμετωπίσω. Αν πρέπει αστεία. Όχι στην κουβέντα εδώ. Στην όχι, κουβέντα. Πρέπει να πω την άποψή μου. Την πέτυχες κάθε μέρα. Και είδες πως τη λες και καθαρά και μάλιστα από την ελληνοφρένεια. Ναι, και σε φωνάξαν και με χαρά και να τα πεις και δεν έχω εγώ πιστεύω ότι ο λαός θέλουμε, γιατί εγώ πιστεύω σε ένα λαό παντοκράτορα. Έτσι, αυτά οι άλλοι πιστεύουν στο Θεό, εγώ πιστεύω στο λαό. Και ο λαός το δείχνει καθημερινά ότι αυτό την ηγεσία των δίθεν αριστερών κομμάτων τους έχει χεσμένους. Και να σηκωθούν πάνω σπίτια τους, αν έχουν τσίπα και λίγο να αισθάνονται αριστεροί, να κάνουν μια αυτοκριτική και να λέει: παιδιά, μήπως φταίω κι εγώ που πήραμε, αντί να έχουμε με καταργημένο 8ωρο, να μην έχουμε συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Να κάνουν αυτοκριτική, ναι. Αντίφαση. Ζητάς από αυτούς που απορρίπτεις και τους θεωρείς άχρηστους. Ένα βασικό στοιχείο του αριστερού η αυτοκριτική. Μα δεν είναι αριστεροί, είπες. Ναι, δεν είπες ότι δεν είναι αριστεροί. Αυτοκριτική κάνουν και οι δεξιοί και φασίστες. Σε όλα έχεις μια απάντηση. Δεν έχω μια απάντηση, αυτή είναι η δουλειά. Μα συγγνώμη. Εδώ είναι και αυτοί οι φασίστες, όπως είπες. Και αν λέμε αυτούς φασίστες, τους κνήτες, τους κομμουνιστές, τι θα πούμε τον άλλο που μαχαιρώνει τον ποδηλάτη Πακιστανό στο δρόμο. Αν πούμε αυτούς φασίστες. Γιατί λίγο και οι όροι λίγο μπερδεύονται. Δεν υπάρχει κανένας διαχωρισμός. Μην τα πάμε εκεί. Ότι είναι το ίδιο. Γιατί σου λέει μετά. Ο άλλος κάνει προπόνηση στο σώμα του Πακιστανού. Ποιος λέει δεν υπάρχει διαχωρισμός. Ο άλλος τι κάνει προπόνηση, ο Κνήτης. Τι προπόνηση, συγγνώμη, ο Κνήτης τι προπόνηση κάνει που ο γιος μου δουλεύει 15 ώρες σήμερα και παίρνει 500 ευρώ. Τι κάνει γι' αυτό. Ο γιος σου τι κάνει εκεί που δεν μπορεί να κάνει, προσπαθεί να κάνει κάτι. Γιατί δεν μπορεί να κάνει. Είναι τα συνδικάτα του Κουκουέ, διάφοροι εγκάθετοι που πληρώνονται γιατί τα έχω ζήσει καθημερινά. Έχει το Κουκουέ συνδικάτα. Αγάπη μου. Πού έχει, στη ζώνη. Πάντα έρχεται με το ριζοσπάσι στον νόμο ο πληρωμένος, ο οποίος θα καταστρέψει τη συνέλευση των 100. Να σου πω κάτι άλλο. Δηλαδή φταίει ότι ο γιος σου παίρνει 800, φταίει το Κουκουέ και δεν φταίει ο Σαμαράς που το θέσπισε. Ο Γιώργος Σαμαράς, αλλά δεν φταίει και το Κουκουέ που δεν αντιδράει. Δεν αντιδράει στο 800 το Κουκουέ. Δεν αντιδράει. Όχι. Μάλιστα. Να πει θα κάνουμε απεργία αν δεν πάρουμε το βασικό. 1η Νοέμβρη ένα από αυτά που κάνει, τα ελάχιστα κατά τη γνώμη μου, τα ελάχιστα που κάνει. Τη στιγμή και την εποχή που δεν κουνιέται τίποτα όμως. Και να κάνει παραπάνω. Να σου πω κάτι. Θες παραπάνω από αυτούς που δεν τους εμπιστεύεσαι, εκεί είναι άχρηστοι, αλλά θες παραπάνω. Και περιμένεις για το γιο σου που αδίκως παίρνει 8 εκατοστάρικα, συμφωνώ για τη δουλειά που κάνει. Ας τα παίρνει τα 8 εκατοστάρικα, αλλά δουλεύει 12 ώρες. Να δουλεύει 8 ώρες. Όπως το 8ωρο το πετύχαμε το 8ωρο. Από τον κόσμο. Δεν περίμενα από το Κουκουέ, περίμενα από τον κόσμο. Στην Αργεντινή, συγγνώμη. Στην Αργεντινή, παιδιά, καταφέρανε και διώξανε το μνημόνιό τους και τους Τροικανούς. Όταν είπανε ότι σε οποιαδήποτε συνέλευση εργοστασιακή ή πανεπιστημιακή δεν συμμετέχουν κόμματα. Πρέπει τα κόμματα, η κομματική χούντα να τελειώσει από τη χώρα. Αν δεν φύγουν τα κόμματα, είμαστε χαμένοι. Λοιπόν, πρέπει να φύγουν τα κόμματα. Τελειώσαμε. Έχουμε και τα τυπικά. Περίμενε, θα χαιρετήσουμε τώρα. Όχι, τώρα πρέπει να χαιρετήσουμε. Έχουμε περάσει την ώρα, ναι. Λοιπόν,
Σε πολλά, σε πάρα πολλά δεν συμφωνώ. Το ξέρω, ναι. Το καταλαβαίνεις. Εγώ με χύπησες εκνήτης. Όχι. Ναι, ρε παιδί μου, δεν με ενοχλεί εμένα αυτό. Αν το λες για κακό, δεν με ενοχλεί καθόλου. Δεν είμαι εκνήτης, βιολογικά δεν είμαι εκνήτης, αλλά δεν το θεωρώ καθόλου κακό. Όχι, δηλαδή, μακάρι να ήμουν εκνήτης, να σου το πω κι αλλιώς. Όχι βιολογικά. Το χίπι το θεωρείς κακό? Ούτε το χίπι. Δεν θεωρώ τίποτα κακό. Ούτε έχω καμία αντιπάθεια για κανένα και κανένα μέλλον. Είναι άχρηστοι αυτοί που διαχειρίζουν τα πράγματα τώρα. Και προσπαθώ όσο μεγαλώνω να καταλαβαίνω τι ακριβώς παίζει και να συνδυάζω καταστάσεις και πράγματα. Και όχι να παίρνω την άποψη που κυκλοφορεί στην τρίτη πλάκα του πεζοδρομίου για να τη λέω σοβαρή άποψη. Είναι το στοίχημά μου το προσωπικό. Μπορεί να μην το καταφέρνω, αλλά τουλάχιστον το παλεύω. Να συμφωνήσουμε σε κάτι, ότι κάτι δεν πάει καλά στον χώρο της λεγόμενης αριστεράς? Όχι, δεν θα συμφωνήσουμε. Όχι, ούτε σε αυτό. Ωραία, πάει καλά. Όχι, δεν θα συμφωνήσουμε με αυτή την οπτική και με τα κίνητρα που έχεις εσύ με αυτό. Θα συμφωνήσουμε με οποιονδήποτε άλλο μου το θέσει σε άλλη βάση με αυτό. Και εγώ έχω να πω πολύ περισσότερα για τα λάθη της αριστεράς και για το πώς την ήθελα την αριστερά. Ναι. Αλλά σε τέτοιο πλαίσιο συζήτησης δεν θα συμφωνήσουμε. Εγώ δεν συμφωνώ με τα κόμματα, παιδιά. Σε ευχαριστούμε πάντως που ήρθες και θα σε ξαναφέρουμε. Και θα έρθουμε να δούμε και την παράσταση. Εγώ θα σας ξαναφέρω γιατί θα αναλάβω εγώ εδώ. Να αναλάβεις την ελληνοφρένεια. Λοιπόν, συγγνώμη για τους ακροατές που έχουν ταραχτεί. Το ζητάω δημόσια εγώ. Το ξέραμε ότι είναι τέτοιος κάφρος χίπης. Αλλά μας κάνει γυμνάσια γιατί κατά βάθος. Επίσης είσαι κουρασμένος γι' αυτό που έκανα αυτά. Είναι κουρασμένος. Και ο Τζίμις Πανούσης από το Κουκουέ περιμένει. Και ας λέει τώρα όλα αυτά που λέει. Το απέριξε με διάφορα. Αριστερά. Ποια είναι η μωρή αριστερά? Την κανονική αριστερά, όχι αυτή που υπάρχει τώρα. Ωραία. Αυτή που θα φτιάξει ο λαός. Πέσαμε λίγο έξω, ζητούμε συγγνώμη και από τους ακροατές και από το μαγαζί. Γεια σας.